Λοιπόν, σας καλωσορίζουμε στο σχολείο μας. Ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε. Και κλείσατε εδώ στο δικό μας σχολείο. Βεβαίως. Ποια χρόνια γεννηθήκατε? Το 1936. Και κάνατε δημοτικό γυμνάσιο και λύκειο εδώ. Από το 36 με το 40, μετά το 40 και το 45 το παγκόσμιο πόλεμο και πήγαμε το 45 πρώτη δημοτικού. Και το 1951 πήγαμε στο γυμνάσιο, το οποίο στεγάζονταν σε ένα κτίριο του κάτω, που ήταν ενοικείο, και το 1953 ο μεγάλος μας γυμνασιάς Σταυρόπουλος ήθελε να μας φέρει εδώ στο κτίριο, το οποίο ήταν μισοκρεμισμένο, παλιά δημοτικό σχολείο, το οποίο από πληροφορίες το είχε κάνει ο Ανδρέας Σιδρός, που είχε κάνει πάρα πολλά σχολικά κτίρια σε όλη την Ελλάδα. Αλλά το 1939 είχαν γίνει πολλοί σεισμοί και είχε πάθει μεγάλες ζημιές. Μεσολάβησε ο παγκόσμιος πόλεμος, ο εμφύλιος πόλεμος και έμεινε έτσι ακατάλληλο και μισοκρεμισμένο. Και το 1953 ο κ. Σταυρόπουλος, ο γυμνασιάτης μου, που έμαθα γράμματα, εμάλισε χρήματα και ήρθε εδώ και συντηρήσαμε και φτιάσαμε στο σχολείο που είναι δίπλα στο κτίριο αυτό, και εκεί μέχρι το 1958 εγώ τελειώσα το γυμνάσιο. Και είμαστε πάρα πολλά παιδιά τότε, πάνω από 200. Aquí να σας πω τη Δάφνη, που λέμε στρέζα μας, ήσαν 80 με 100 παιδιά. Εδώ. Είμαστε πάνω από 200 παιδιά. Αυτή είναι η ιστορία του σημερινού σχολείου. Τότε δεν υπήρχε λύκειο και γυμνάσιο που χωριστήκαν, ήταν το κακάξιο γυμνάσιο. Σήμερα έχουμε 3 τάξεις, όπως το λένε, έχουμε χωριστεί τώρα τελευταία έγιναν αυτά. Παλιά ήταν 6 τάξεις, το οποίο λεγόταν γυμνάσιο. Ο κακάξιο και οι 2 τάξεις είχαν πάει στο δημοτικό σχολείο και αυτή η ιστορία του σχολείου εδώ, το οποίο ανεκκινήθηκε μετά από το 1953 και μέχρι σήμερα είναι γυμνάσιο. Ωραίο πέτρινο κτίριο κτλ. Αυτή είναι η ιστορία του σχολείου. Υπήρχαν καλοί μαθητές τότε. Υπήρχαν, ναι. Υπήρχαν καλοί μαθητές, ναι. Υπήρχαν μαθητές ή μαθήτριες που σπουδάσαν μετά. Υπήρχαν μαθητές ή μαθήτριες που σπουδάσαν μετά. Βεβαίως, ναι. Και ένας τουλάχιστον ήταν λίγο δύσκολο, γιατί τότε έπρεπε να πληρώνει ο φοιτητής το φαγητό του, τα λεφτά του, να πληρώνει, και σήμερα υπάρχουν φοιτητικές εστίες, υπάρχουν κάποιες ελαφρύσεις. Σήμερα δηλαδή το να σπουδάσει είναι πιο εύκολο, και γι' αυτό σας συνιστώ να σπουδάσετε, να γίνετε λεβέντες και λεβεντοχώρησα. Γιατί και οι γονείς μπορούν να βοηθήσουν και εσείς έχετε τη δυνατότητα κάτι να μάθετε. Το ποσοστό τότε ήταν μεγάλο ή μικρό? Το σπουδάσει κάποιος, το ποσοστό τότε ήταν μεγάλο ή μικρό? Ποιο ποσοστό? Για να σπουδάσουν. Να σπουδάσουν μαθητές, ήταν μεγάλο ή μικρό? Όχι, λίγοι ήταν. Να κάνω άλλη μια ερώτηση. Ναι. Αν ο δάσκαλος αντιλαμβανόταν ότι ένα παιδί, συνήθως απόλυτα το καταλαβαίνω, είχε τάση να σπουδάσει, στους γονείς το έλεγε, υποθέτω. Βεβαίως. Η πλευρά των γονέων, αν οι άνθρωποι αυτοί ήταν φτωχοί, τι πράτανε στην Ελλάδα? Πράγματι κατέβαλαν που λένε του καλού ματίου και να σπουδάει, να προσφέρει, να του γονείς, και προσπαθούσαν να βρουν και ανθρώπους να τους στηρίξουν τα πράγματα. Και θυμάμαι κάποιους μαθητές που πήγαν στην Αθήνα και σπουδάζαν, τότε βρήκαν κάποιοι πατριώτες και κάποιοι κομικιάνοι και τους δίναν να πιάσουν το φαγητό τώρα που λέγεται. Ήσαν δύσκολες οι συνθήκες. Σήμερα έχουν καρτερεύσει τα πράγματα και γι' αυτό όλα τα παιδιά σήμερα έχουν τη δυνατότητα και να σπουδάσουν, και δεν υπάρχει αυτή η οικονομική δυσχέρεια που υπήρχε τότε. Και γι' αυτό σας συνιστώ να είστε επιμελείς και να σπουδάσετε, να τιμήσετε τους γονείς σας πρώτα, να σας καμαρώνουν, γιατί ένας γονιός που να βλέπει ένα παιδί και προοδεύει, χαίρεται, και να γίνετε και καλοί Έλληνες, που η Ελλάδα έχει ιστορία και έχει δώσει στην Ευρώπη τον πολιτισμό. Πολλές επιτυχίες, και πήγαν σε
σας το πω έτσι να γελάσετε. Πήγαμε στην Πάτρα, εγώ στο λίθο. Άλλος στο δίσκο, άλλος στο τρέξιμο, άλλος στη σφαίρα κτλ. Το άμεση κτλ. Ήρθαμε πρώτο το γυμνάσιο Βιτορία στην Πάτρα. Αλλά τότε υπήρχαν τα μέσα να τα δείξει αυτά τα πράγματα. Ούτε τηλεοράση, τίποτα. Και ο καθηγητής μας, ο κύριος Παπαγεωργίου, μας πήγε στην πλατεία και στην πλάτα, στην παραλία και κάτι φάγαμε. Και πέρασε ένα, το πω έτσι για να γελάσετε, ένα, ας πούμε, που είναι και που πουλάνε τα παγωτά σήμερα. Και μας πέρασε παγωτό. Δεν είχαμε φάει παγωτό, πρώτη φορά το κάνουμε. Ένα συμμαθήμα που είναι μακαρής, Βιτόριος, Γιάννης Ράπτης λεγόταν. Είχε κάποιο πράγμα, αγοράζει ένα παγωτό και το κάνει στη τσέπη να το φέρει στη μάνα του από την Πάτρα του. Στον δρόμο έλειωσε το παγωτό και κάναμε την πλάκα μας. Πως πήγαμε στην Πάτρα, υπήρχε λεωφορεία σαν σήμερα που είναι κάτι πολυτερέστατα, σε κάτι φορτηγά. Και μου βγάλαν τα ξύλα και μέσα βάλαμε κάτι ξύλα, κούτσορα για να κάτσουμε πάνω και πήγαμε. Άλλες συνθήκες τότε. Και του λέω του Γιάννη, πού το πας Γιάννη το παγωτό, το πας στη μάνα μου λέει. Να δοκιμάσει πώς είναι. Το βράδυ σας επέτρεπα να πείτε έξω. Το βράδυ εμείς οι μαθητές πηγαίναμε έτσι από σπίτι σε σπίτι συμμαθητές, φωτιάζαμε, διαβάζαμε λίγο, στην αγορά απαγορευόταν να πάμε. Μέχρι τι ώρα μπορούσατε να πείτε. Μέχρι τι ώρα σας άφηναν έξω. Κοίταξε, μετά το πέσιμο του ηλίου δεν έπρεπε να βγαίνουμε στην αγορά, έπρεπε να είμαστε σπίτι. Αλλά καμιά φορά πηγαίναμε έτσι, εμείς τα αγόρια συνήθως, κάναμε καμιά πλατεία. Σας τιμωρούσαν να σας έβλεπαν έξω το βράδυ. Αλλά έγινονταν κάποια κατελείο που μας είδαν μετά το πέσιμο στην αγορά και γυρίζαμε έτσι άσποτα. Την άλλη μέρα μας καλούσαν οι καθηγητές μας σε απολογία. Αυτά. Στο τέλος της χρονιάς διοργάνωναν οι σχολές εκδηλώσεις. Ναι, κάναμε όταν εγώ πήγα το 1958, εδώ που είναι το γήπεδο κάτω, θυμάμαι εδώ, κάναμε διάφορες εκδηλώσεις. Ήταν αυτός, δεν ήταν υπομονωμένοι, ήταν μεγάλο έτσι πάγκος και καθόμαστε. Ήταν έτσι μια καρέκλα, πάγκος μεγάλος. Σίγουρα, το κάνανε οι γονείς μου. Σε ένα θραγείο πόσο παιδιά καθόσασταν. Δεν άκουσα. Σε ένα θραγείο πόσο παιδιά καθόσασταν. 4 θα είμαστε. Έτσι ήταν εκεί και καθόμαστε τα παιδιά. Ήταν ασφαιρίδα. Μετά καθόσαν οι μαθητές και πίσω με στα γόρια. Έτσι μας βάζανε οι καθηγητές μας. Έλα μου. Οι δάσκαλοι ήταν αυστηροί. Βεβαίως, ναι. Σας τιμωρούσαν. Τιμωρούσαν, βέβαια. Πρώτα εμείς οι μαθητές δεν μπορούσαμε να μπούμε στο καφενείο. Απαγορευόταν να πάμε στο καφενείο. Μόνο να ψωνίσουμε, δεν μπορούσαμε να κάτσουμε στο καφενείο να πούμε λεμονάδες και καράδες κλπ. Ήταν αυτοί οι καθηγητές απέναντί μας. Απαγορευόταν δηλαδή να βγαίνετε από 1 ώρα και μετά. Βεβαίως, ναι, και τον ελεύθερο χρόνο δεν μπορούσαμε να πάμε καφενείο. Απαγορευόταν να πάμε μόνο να ψωνίσουμε. Μας ήταν οι γονείς να ψωνίσουμε και να πάμε σπίτι μας, δηλαδή να κάτσουμε σε καρέκλα. Εκεί απαγορευόταν. Ποιες τιμωρίες σας βάζανε, τι τιμωρίες υπήρχαν τότε? Και ξύλο και αποβολή. Για δώστε μας ένα παράδειγμα, ας πούμε, σε μια τέτοια περίπτωση αποβολής ή ξύλου κτλ. Άμα ήταν κάποια σημαντική παράβαση, για το δασκαλό μας και μας κοιτούνται μπροστά και αγνατεύουν όλα τα παιδιά. Ήταν μια άσχημη εικόνα. Κάπως και τους γονείς να μας πούνε ότι το παιδί σας έκανε αυτή την πράξη, που δεν είναι θυμητική και είχαμε κάποιες γονείς μας επίπτωση στα πράγματα. Σας αγαπούσαν όμως οι καθηγητές σας. Σας αγαπούσαν όμως οι καθηγητές σας. Βεβαίως. Κατέβαιναν κάθε προσπάθεια να μάθουν πράγματα. Και αυτοί είχαν προβλήματα γιατί τότε οι καθηγητές πού να αρχίσουν, ήταν μετά τον πόλεμο, σε κάτι ας πούμε αλλιώς που τα μένανε, να μαγειρέψουν, να πάνε, λίγο μισθοπέρανε. Ήταν τώρα τελευταία που είχε γίνει εστία και τα παιδιά πήγαιναν στη μαθητική εστία και τρώγανε και ήταν οργανωμένο. Τότε ήταν δύσκολο και για τους εκπαιδευτικούς.